Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Χαρίλαος Μπιμπισίδης, 40 ετών από την Αλεξανδρούπολη. Πρώην μπασκετμπολίστας, πρώην επιχειρηματίας, πρώην στον ιδιωτικό τομέα. 3 Μαρτίου του 2012 με φώναξε ο κουμπάρος μου Δημήτρης Αργυρούδης και ο Σάκης ο Σταθάκης, ο κολλητός μου φίλος, να μου δείξουν αυτές τις πληροφορίες. Εκείνη τη στιγμή έκανα 3 δουλειές σαν φύλακας στο πανεπιστήμιο, προπονητή σε μικρά παιδάκια μπάσκετ και μεροκάματο σε μαγαζί. Η γυναίκα μου ήταν 6 μηνών έγκυος, η κόρη μου ήταν 9 μηνών. Πιστέψτε με, εκείνη τη στιγμή δεν είχα χρόνο, δεν είχα χρήματα, δεν είχα ιδέα από το δικτυακό μάρκετ, δεν είχα ιδέα υπολογιστές. Το μόνο που απλά έκανα ήταν να εμπιστευτώ τους φίλους μου και αν αυτό που είδα είναι 1% αληθινό, να βγω έξω για να το κάνω, γιατί απλά δεν είχα τίποτα να χάσω. Έτσι, το μόνο που έκανα ήταν απλά να αντιγράψω τους πετυχημένους, να ακολουθήσω πιστά το σύστημα, να ακολουθήσω όλα τα training της εταιρείας, να πάρω εκρηκτική μαζική δράση, να το δείξω πραγματικά σε όλους τους φίλους μου, να βοηθήσω όλη την ομάδα μου. Και αυτή τη στιγμή, μετά από 19 μήνες, είμαι στη βαθμίδα του Regional Marketing Director. Πηγαίνουμε, εννοείται ότι ο στόχος είναι μόνο η κορυφή, ο στόχος είναι και το όραμά μας είναι να βοηθήσουμε όλους πραγματικά τους συνεργάτες μας να πετύχουν και να βγουν στην οικονομική ελευθερία, να κάνουμε μια παγκόσμια ομάδα, μια παγκόσμια εξάπλωση. Και αυτή τη στιγμή πραγματικά έχω παραιτηθεί και από τις 3 δουλειές μου. Η γυναίκα μου πλέον δεν δουλεύει. Η κόρη μου είναι 25,5 χρονών και 1,5 χρονών ο γιος μου. Είμαστε κάθε μέρα με τα παιδιά. Έχω κάνει 20 ταξίδια. Πραγματικά έχει αλλάξει όλη μας η ζωή μας. Ξυπνάμε με τη γυναίκα μου, κάνουμε το σταυρό μας και λέμε πραγματικά τρέμω στην ιδέα. Εκείνη τη στιγμή μου το έδειξε ο φίλος μου, να έλεγα όχι, να έλεγα δεν έχω το χρόνο, να έλεγα δεν έχω τα χρήματα. Το μόνο που έχετε να κάνετε πραγματικά είναι να εμπιστευτείτε το φίλο σας, να έρθετε στην ιδέα μας και εμείς πραγματικά όλοι μαζί, όλοι μια σαν ενωμένη γροθιά, να σας δείξουμε τον τρόπο πώς μπορείτε και εσείς πραγματικά να έρθετε σε αυτήν την οικονομική ελευθερία. Thank you, World Ventures.